Πας να πάει πιο σιγά. Λάτσι, φτάνει Κώστα μου, το γάμισες. Καλά μου πάει. Ωραία, τι κάνεις εσύ κάτω, θα μας δεχτούμε, δεν είναι. Μη μας λύσεις τώρα, τρέχα, προχωρά. Προχωρά, Στεφανά, σκάσε το Μη μου το φτάσεις αυτό το προχωρά. Το χάσαμε το καλό γάμο την Παναγία μου. Κάτσε να κόβω από τώρα. Πήγαινε δίπλα του. Πού να τον προλάβω. Έχει όσοι υπάρχει τον επόμενο τρόπο. Μα δεν ξέρω τι να κάνει. Μία τρέχει, μία πάει μια έντο, μία σούζα. Τα έχω μπερδέψει όλα. Να μου την Παναγία του. Αλλά για το σουβά, εγώ κόπα. Να το οδηγήσω στο μόνο. Όχι, δεν ξέρω τι δεν θέλω με τίποτα. Ρωτάει, τα είδα, μάλλον.